Καλησπέρα παιδιά. Amazing Skeros εδώ και από ό,τι καταλάβατε έχω αλλάξει όνομα. Ναι, γιατί σε κάθε παιχνίδι έχω διαφορετικό name. Ωραία. Σε κάθε παιχνίδι έχω διαφορετικό name γιατί δεν μου αρέσει να έχω το ίδιο συνέχεια. Οπότε... ναι, όχι ρε φίλε. Άρε λάου. Τέσπα. Ωραία. Οπότε... ναι, αυτά. Είναι το τρίτο βίντεο που κάνω. Όλη την ώρα με διέκοπτε η μάνα μου, έμπαινε μέσα για τα βιβλία, έχουν αρχίσει. Μπράβο ρε ομαδάρα. Νομίζω σε λίγα έχουν αρχίσει και... Ωραία. Ναι, με διέκοπτε η μάνα μου συνέχεια, επειδή έχω με το σχολείο, τα μαθήματα, δεν μου αρέσει καθόλου το σχολείο. Ω Μιτζή μαλάκα, πώς μπήκα μέσα ρε φίλε. Ωραία. Όχι το ακούσουμε, πήρα το ακάκι ρε. Δεν πειράζει παιδιά. Δεν ξέρω αν ακούσατε κάτι που παίχτηκε με το Minecraft. Το αγόρασε η Mojang. Το αγόρασε η Mojang. Συγχωρέστε. Sorry. Ναι, το αγόρασε η Microsoft και από ό,τι κατάλαβα δεν είναι και το βασικά όχι από ό,τι κατάλαβα. Από ό,τι λένε, όλη την ώρα λένε το πήρε η Microsoft, δεν είναι τόσο καλό. Κάτι τέτοιες βλακίες. Λοιπόν παιδιά, ακόμα δεν έχει γίνει τίποτα. Ακόμα δεν ξέρουμε. Λένε επειδή έφυγαν αυτοί οι τρεις από τη Mojang, δεν θυμάμαι πώς λέγονται. Τέλος πάντων. Ναι, επειδή έφυγαν αυτοί λέει τώρα, καταστράφηκε. Παιδιά, αράξτε, κομπλέ. No problem guys. Ηρεμήστε. Ωραία. Τέτοιο. Ηρεμήστε παιδιά, άμα είναι σιγά. Άμα είναι και καταστράφει για το Minecraft, αλλά δεν πιστεύω ότι θα κάνω καλή δουλειά η Minecraft. Οπότε... ναι. Δεν πιστεύω να... μπράβο. Μαλακία. Μακάρι να βγει μαλακία, γιατί άμα γίνει μαλακία θα το σταματήσω κι εγώ και είναι και τσάμπα κιόλας. Για 20 ευρώ ας πούμε χαμένα μπορούσα να είχα πάρει κάτι στο Counter Strike ή να είχα πάρει κάποιο άλλο παιχνίδι. Οπότε... ναι, είναι λίγο σπαστικό αυτό που γίνεται, δεν είναι κάτι τέτοιο. Και τώρα πρέπει να περιμένω να... ναι, τώρα πρέπει να περιμένω μέχρι να... εκεί είναι ρε βλάκα, πίσω σου είναι. Ωραίος δεν μ' ακατόξει. Ωραία. Ναι. Τώρα πρέπει να περιμένουμε και στο επόμενο βίντεο που θα κάνω θα είναι... τι λέω? Ναι, στο επόμενο βίντεο που θα κάνω δεν θα είναι τέτοιο, θα παίξουμε την Deathmatch και μπορεί να μην παίξουμε και κατευθείαν στο Counter Strike, μπορεί να παίξουμε κάτι άλλο. Μου. Τι παίζει εδώ ρε. Τι λέει ρε μαλάκα, τι λέει, τι γίνεται εδώ πέρα, δεν παίζει να γίνεται αυτό. Τώρα πρέπει να κάθομαι σαν μαλάκας και να βλέπω αυτά τα μπάσταρδα που πεθαίνουν.
Άντε πάλι. Σόφα ρε πάλι. Πήρα κι εγώ κάποιο kill. Μαζί με τον Toxic GR. Ευχαριστώ Toxic. Έτσι, μαδάρα. Ωραίο και με το που... Τώρα δεν ξέρω, πες να κάτω που πάμε, δεν ξέρω καν να το κάνω. Ωραία, έχουμε βάλει τη βόμβα νομίζω εκεί πάνω και δεν θέλει πολύ. Η βόμβα είναι εδώ πέρα, οπότε πέρα. Εντάξει, έκανα μια βλακία, δεν κάθομαι να προστατεύσω, ξέρω εγώ, για τη βόμβα. Όχι, θα μας πάρει τη βόμβα, δεν πρέπει να γίνει αυτό, έλα! Έλα, πίσω σου είναι, τι πλάκας ρε πούστη μου! Ωρε μαλάκα Βάκο, τι κάνεις ρε φίλε, τι κάνεις? Έξω ο Βάκος, άντε. Έλα, άλλο ένα υγιές και έφυγε. Πέρα τι γίνεται τώρα? Δεν το πιστεύω ρε. Ωρε φίλε, κοίτα εδώ ρε πως. Λόλ. Ωραία, βρίσκω το βόμβα, οπότε... Παίξω με το Mac. Παιδιά, προστατεύστε με να πάω να βάλω τη βόμβα. Okay. Τι προστατεύστε με. Σώθησα. Τέλος πάντων, παιδιά. Ναι. Γιατί το κάνουν αυτό, κοίτα εδώ. Δεν βλέπουν τι γίνεται και μετά βγαίνει ο άλλος, παμ, σκοτώνει. Ο άλλος κάθεται εκεί με το μαχαιράκι και περιμένει να σκοτώσουν. Τι γίνονται αυτά ρε φίλε, δεν γίνονται. Όχι ρε πούστη μου, πόρε φίλε. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε,
αν σας άρεσε, κάντε like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι και ένα σχόλιο με το τι θα θέλατε να παίξω την επόμενη φορά. Ναι, bye! Hey you, κάνε subscribe for more. Ciao!